Εδώ είμαι. Γεια σας, είμαι ο Νίκος ο Πουρπουράκης. Θυμάμαι παλιά εκεί στο 8th Avenue ήταν 8 μέσα σε ένα μπλόκο. 8 night clubs. Και όλα ήταν γεμάτα κάθε βράδυ. Και εγώ ήμουνα ο μόνος που είχα βάλει drums. Οι μποσάδες δεν θέλανε να βάλουν drums γιατί είναι αμερικάνικα τα συστήματα αυτά. Εγώ ήμουν μόνο drums και είμαστε 11 απάνω στο stage. Γυναίκες, τραγουδίστριες, χορεύτριες. Είμαστε όλοι 11 άτομα. Και μάλιστα θυμάμαι δεν χωράγαμε και εγώ αναγκαστικά με το μπουζούκι ήμουνα κάτω και έπαιζα. Περνάγαμε ωραία κάθε βράδυ. Κάθε βράδυ ωραία. Γεμάτα κάθε βράδυ. Κάναμε και πρώτη χειρά και τότε έφερανε τη Ρόζα Σκινάζη και ήθελα να πάω στο στρατό και πήγα και βγήκα μου από δικηγόρος τι να κάνω και με βγάλανε 4F, δηλαδή ανίκανο για να πάω στρατό. Και εγώ δεν είχα τίποτα, ήμουν καλά. Τότε έκατσα με τη Ρόζα Σκινάζη περίπου 8-9 μήνες. Κάναμε τυχερά κάθε βράδυ 60-70 ο καθένας, μα τότε ήταν πολλά λεφτά. $60 και $50 ήταν πολλά λεφτά τότε. Πάρα πολλά. Εντάξει, αργότερα πάλι να θυμηθώ.